Να κάνω κι εγώ πράσινα πουλάκια και μπλε. Αυτές πρέπει να είναι οι μύδες. Δεν είναι άσπρο αυτό. Όχι. Είναι κανονικά πράσινα. Έδωσα να κάνω 5 λεπτό κόρους, με πλώσει σε μία μόνη της κάπου πλήθηκε και όλο το κόρυβε. Τα πήγαμε και όλα τσάμπα έτσι. Πλωσάνε. Τα πρέπει να κάνουμε. Γιατί τα πουλάκια που θα βγουν θα φαγωθούν χωρίς να τα πάρω χαμπάρι. Αν δεν είστε εδώ, εμείς έχουμε κάνει ειδικά κλουβιά, σπιτάκια, έχουμε κάνει... Είναι το και πατάει πάνω στις μετώβλες, δεν είναι. Είναι απλά κολλημένο, δεν έχει τίποτα. Ναι. Δηλαδή αν βγάλω τη σκηνή, φεύγει αυτό. Αυτό το μικρό. Ναι. Ωραίο είναι. Κόψε κανένα από τη Βέβαια, τι έτσι που θα βγάλει και τα παπούτσια. Πολύ ωραίο είναι. εγώ από έξω εγώ το κατάλαβα. Είναι ένα νοικοκυριμένο σπιτάκι. Τι να πει το δικό μας το σπίτι. Έκανα μόνιμα εδώ, περίπου 4 χρόνια. Με οικογένεια μόνο σας. Μόνος. Μόνος. Και καλοκαιρινό πιστεύω και η οικογένεια μπορεί να μείνει, έτσι δεν είναι. Έχει φοβερή θέρμανση και